Καλησπέρα σε όλους. Μια καλησπέρα από όλους μας στο Εργαστήρι Παραδοσιακών Χωρών η Σοφία της Παράδοσης, τη Σοφίας της Λούβαρη. Καλώς ήρθατε στην απόψινή γιορτή, τη δεύτερη χρονιά ζωής του εργαστηρίου. Τι να θυμηθώ, τι να ξεχάσω. Δανειστήκαμε τους στίχους, γιατί η γιορτή φέτος είναι αφιερωμένη στο Ανατολικό Αιγαίο και τη Μικρασία. Τόπους με ιδιαίτερη ιστορία και μεγάλο καλλιτεχνικό ενδιαφέρον. Οι μαθητές του εργαστηρίου θα παρουσιάσουν αντιπροσωπευτικούς χορούς αυτών των περιοχών, που αποτελούν μια μουσικοχορευτική κατηγορία πολύ διαφορετική από τις υπόλοιπες Ελλάδας. Η ελαφρότητα και η ζωηράδα των χωρών του Ανατολικού Αιγαίου, σε γρήγορους μερακλείδικους σκοπούς, συναντά τους τελετουργικούς χορούς της Μικρασίας, με λεβεδιά και αρχοντιά που απαιτούν ομοιομορφία και συγχρονισμό. Για τη σημερινή γιορτή εργάστηκαν πολλοί. Θα βρείτε αναλυτικά τους συντελεστές στο πρόγραμμα που κρατάτε. Ακόμα και οι πιο μικροί μαθητές του εργαστηρίου πρόβαραν τους χορούς ακούραστα μέχρι χτες που κάναμε τη γενική μας πρόβα, ενώ οι σπουδαστές, μικροί και μεγάλοι, όλοι οι σπουδαστές, συνέβαλαν με μια καλή ιδέα, έβαλαν ένα χέρι για να στηθεί αυτό που ζούμε απόψε. Θα έλεγα να τους χειροκροτήσουμε προκαταβολικά. Επίσης φέτος τους χορούς συνοδεύει μία εξαμελής ορχήστρα με εξαίρετους μουσικούς. Ας δώσουμε και σε αυτούς ένα χειροκρότημα που σε λίγο θα είναι και καλύτερα από ό,τι μένει. Και τα τραγούδια ερμηνεύει η Χρυσούλα και Χαγιόγλου. Ευχαριστίες που είναι απαραίτητες, ευγνωμοσύνη στους ανθρώπους και τους φορείς που βοήθησαν. Ευχαριστούμε τον πατέρα Χριστοφόρο που μας επέτρεψε να κάνουμε τη γιορτή στο προαύλιο του Ιερού Ναού του Αγίου Ιωάννη, εδώ στην Ποσειδονία. Τον κύριο Μάρκο Ρούσο και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ποσειδονίας που είναι στο πλευρό μας κάθε φορά, αλλά και τους πολιτιστικούς συλλόγους Φοίνικα, Χρυσών, Ποσειδονίας και πάλι και τον Αθλητικό Σύλλογο Πάγου που μας προμήθευσαν τα καθίσματα, γιατί φέτος είμαστε πολλοί φίλοι εδώ. Τους εθελοντές, τα τρία παλικάρια που βοήθησαν ώστε να εξυπηρετηθείτε όλοι και ό,τι χρειαστήκαμε, εκείνους ζαλίζαμε. Τους γονείς των μαθητών που κάνουν πολλά και ειδικά απόψε που προσφέρουν το κέρασμα. Οι χοροί μας ενώνουν και μας κρατάνε αισιόδοξους. Το σήμα της έναρξης θα δώσουν απόψε οι μικρές Βασιλική και Αναστασία και Χαγιόγλου, με το τραγούδι «Καλώς ανταμωθήκαμε» από την προποντίδα της Μικρασίας και αμέσως μετά, να ανοίξω κι εγώ το πρόγραμμα, αμέσως μετά τα παιδιά 5 με 7 ετών θα χορέψουν και θα τραγουδήσουν όλες οι Δάφνες και πέρα στους πέρα κάπους. Ας καλωσορίσουμε τις μικρές Αναστασία και Βασιλική και Χαγιόγλου και ας αρχίσει η γιορτή.
Παίζουμε μπάλα. Παίζουμε ρολογά. Παίζουμε μπιζ.